πάνω σου συγκεντρώνονται πολλές προσδοκίες, ο κόσμος περιμένει πολλά από σένα, υπάρχουν θετικές κριτικές. Αυτό είναι κάτι που σε βαραίνει και πώς το αντιμετωπίζεις? Νομίζω είμαστε ακόμα στην αρχή, μετράμε λίγες μέρες που έχουμε ξεκινήσει. Η ομάδα, δεν θέλω να μιλήσω για προσωπικό επίπεδο, νομίζω ότι η ομάδα μέρα με τη μέρα βρίσκεται υπέρ της μεταξύ μας, μια νέα ομάδα με πολλούς καινούριους ποδοσφαιριστές. Σίγουρα ο κόσμος περιμένει πολλά και εγώ μαζί του που θέλει πολλά από αυτήν την ομάδα και εμείς οι ποδοσφαιριστές θέλουμε να πετύχουμε πολλά πράγματα από αυτήν την ομάδα. Και νομίζω είναι το βασικό στάδιο τώρα η προετοιμασία. Νομίζω είναι το πάνω για μια καλή χρονιά που άμα θες να πετύχεις πράγματα μέσα σε αυτή την χρονιά πρέπει. Γενικά, εσύ αναλαμβάνεις ένα ρόλο μέσα στην ομάδα που τον είχες εδώ και στην Ξάνθη, να ηγηθείς, να οργανώσεις το παιχνίδι, να δώσεις την καλή πάσα. Αυτά είναι πράγματα που θα πρέπει να τα περιμένουμε από σένα, είναι πράγματα που τα έχεις στο ρεπερτόριο σου? Σας είπα και πριν ακόμα νωρίς. Σίγουρα το να παίζεις στο κέντρο περνάνε πολλές μπάλες από τα πόδια όλων. Δεν ξέρουμε ακόμα κάποιος θα παίξει, ποιος θα παίξει, έχουμε χρόνο για αυτά. Νομίζω προέχει να βρούμε τα πατήματά μας, τις αναπνοές μας και όλα θα έρθουν στη συνέχεια. Υπάρχουν πράγματα που σου έχουν εντυπωσιάσει, αρνητικά, θετικά, που σου δημιουργήσει κάποιες εκπλήξεις στην προετοιμασία αυτή, σε διαφορές με την Ξάνθη? Αυτό θα έλεγα. Στην Ξάνθη ήταν η διαφορά που έχω δει αυτές τις λίγες μέρες που είμαι εδώ είναι λίγο με τον κόσμο. Γιατί στην Ξάνθη είναι μια επαρχιακή ομάδα, δεν έχει τόσο πολύ φανατισμό. Σε αντίθεση με εδώ που από τις πρώτες μέρες το έχω καταλάβει ότι είναι μια ομάδα με πολύ κόσμο που έχει απαιτήσεις και φανατισμό πολύ. Σε επίπεδο δουλειάς, σε διαφορά του τεχνικό team και το υπόλοιπο της αποστολής, θεωρείς ότι γίνεται σε επίπεδο που περίμενες, είναι στο top level? Είναι πολύ καλό επίπεδο, αλλά αυτό το είχα ζήσει και στην Ξάνθη. Και στην Ξάνθη υπήρχε πολύ καλή οργάνωση σε όλους τους τομείς. Είναι μόνο εντύπωση που μου κάνει αυτό που σας είπα πριν. Είναι το μεγαλύτερη εντύπωση. Σαν αγχώνει αυτό καθόλου, σε βαραίνει κάπως? Όχι, προς το παρόν δεν νιώθω κάποιο άγχος, βάρος, κάτι. Ίσα ίσα το απολαμβάνω. Υπάρχει κάτι που να σε φοβίζει γενικά για το μέλλον, κάτι σε σένα προσωπικά, ας πούμε? Προς το παρόν κοιτάμε το παρόν, δεν έχω κάτι να φοβηθώ που νομίζω προς το μέλλον. Δεν υπάρχει λόγος να μπω σε κάτι σκέψεις. Η μεταγραφή σου έκλεισε από πέρσι, δηλαδή είχες ένα χρόνο που σκεφτόσουν αυτή τη στιγμή που θα φορέσει την κίτρινη μαύρη φανέλα. Είναι όπως τα περίμενες, όπως τα φανταζόσουν, καλύτερα? Σίγουρα το να έρθεις σε αυτή την ομάδα, σίγουρα ξέρεις, γνωρίζεις πράγματα για αυτή την ομάδα. Έτσι μου και εγώ ήξερα αυτή την ομάδα, τα έβλεπα, παρακολουθούσα. Είναι ακριβώς όπως τα περίμενα. Μια Ρωμανή ομάδα που θέλει να πετύχει πολλά, κάνει ένα νέο ξεκίνημα και θέλει να πετύχει πολλά πράγματα. Στις προπονήσεις είσαι ιδιαίτερα διάδοτος, κάνεις χαβαλέ. Ποιον έχεις δεθεί, τι είναι αυτό που τιμεί για σένα το ποδόσφαιρο? Το ποδόσφαιρο πιστεύω για όλους εδώ πέρα είναι νομίζω τρόπος ζωής. Έχουμε συνηθίσει μέσα από πολύ μικρά παιδιά όλοι στον χώρο του ποδοσφαίρου. Όσο το κάνουμε όταν κάνουμε δουλειά, στην προπόνηση κάνουμε δουλειά. Νομίζω ότι με τους περισσότερους ποδοσφαιριστές από πέρσι από τα πρωταθλήματα και από εθνικές ομάδες γνωριζόμαστε λίγο πολύ μεταξύ μας. Νομίζω ότι υπάρχει ένα πολύ καλό κλίμα σε σχέση με ποδοσφαιριστών. Με ποιον έχεις προλάβει να έρθεις λίγο πιο κοντά? Έχω έρθει με τους περισσότερους, αλλά έτσι πολλοί έχω κάνει με τον Άρη του Σοελέντη, γιατί τον ήξερα, τον ξέρω αρκετά χρόνια. Και είναι μικρές διαφορές, είναι με όλους, όλοι είμαστε καλά. Έρχεσαι από μια γεμάτη χρονιά με την Ξάνθη, μια περίεργη χρονιά. Το μυαλό σου έχει καθαρίσει, έχεις ξεκουραστεί για να μπορέσεις να δώσεις αυτό που θέλεις σε μια επίσης απαιτητική χρονιά με άλλες απαιτήσεις βέβαια από ό,τι ήταν πέρσι? Υπήρχε ένα διάστημα, ένα καλό νομίζω διάστημα, υπήρχε ένας μήνας και που αυτό πρέπει να κάνουμε, να καθαρίσουμε το μυαλό μας από ό,τι πέρασε και να δούμε τι έρχεται. Νομίζω ότι είμαι καλά. Πέτρο, πολλοί βλέπουν στο πρόσωπό σου ότι η ΑΕΚ διαθέτει μετά από καιρό έναν υποψήφιο ποδοσφαιριστή να φορέσει έστω και εν καιρό την φανέλα της εθνικής ομάδας. Το σκέφτεσαι εσύ αυτό, είναι πολύ νωρίς ακόμη? Ότι είναι νωρίς είναι, αλλά όταν έρχεσαι σε μια ομάδα όπως είναι η ΑΕΚ, νομίζω σου δίνει, έχεις μεγαλύτερο σαν διαβατήριο το πω, πρόσβαση προς την εθνική ομάδα Ελλάδος. Πέτρο, έχετε συμπληρώσει ένα μήνα περίπου δουλειάς. Τι να περιμένει ο κόσμος από την ΑΕΚ? Σίγουρα ότι η ομάδα αυτή θα
δουλέψει όσο καλύτερα μπορεί, το δείχνει και από τις πρώτες μέρες. Ο κόσμος, το μόνο που είναι δίπλα μας ακόμα και στα φιλικά, μας στηρίζει πολύ. Και να περιμένω ότι τουλάχιστον οι ποδοσφαιριστές από τη μεριά μας θα δώσουμε όλα ώστε να πετύχει η ομάδα τους στόχους της.